Αποφάσισε να στεγάσει το όραμά τη για την κριτική φιλοξενία. Σήμερα το Λιβικό View δεν είναι απλώς ένα εστιατόριο, αλλά ένα ζωντανό παράδειγμα του πώς μια παραδοσιακή επιχείρηση μπορεί να μεταξελιχθεί σε ένα πρότυπο βιώσιμης επιχειρηματικότητας. Όταν το 2021 η νέα γενιά πήρε τη σκητάλη, δεν κληρονόμησε μόνο μια επιχείρηση, αλλά μια βαθιά ευθύνη απέναντι στην κριτική γη. Με ένα φρέσκο και τολμηρό όραμα, το Λιβικό View απέδειξε ότι η δημιουργική κουζίνα μπορεί και οφείλει να λειτουργεί σε απόλυτη αρμονία με το περιβάλλον. Η στρατηγική τους βασίζεται σε τρεις ακλόνητους πυλώνες. Στο οικοσύστημα τοπικής στήριξης, δημιουργούν δηλαδή μια αδιάρρηκτη αλυσίδα αξίας, επενδύοντας αποκλειστικά σε ντόπιους παραγωγούς και ενισχύοντας την οικονομική ανθεκτικότητα του νησιού μας. Στην πολιτική μηδενικού αποτυπώματος, μέχρι μέσω της κυκλικής οικονομίας και καινοτόμων μεθόδων μετατρέπουν την παράδοση σε ένα σύγχρονο μοντέλο λειτουργίας με ελάχιστα απόβλητα. Και τρίτον, στην προάσπιση της βιοποικιλότητας. Κάθε πιάτο που σερβίρεται είναι ένα σύμνο στην εποχικότητα και στο σεβασμό των φυσικών πόρων της Κρήτης. Για τους ανθρώπους του Λιβικού View, η επιχειρηματική επιτυχία δεν μετριέται μόνο με τους αριθμούς, αλλά με το αποτύπωμα που αφήνουν στις επόμενες γενιές. Η απόψινή βράβευση αποτελεί την ηθική αναγνώριση μιας προσπάθειας που κρατά την καρδιά της ίδια από το 1989. Αυθεντικό φαγητό, αγνότητα και σεβασμός. Δεσμεύονται να συνεχίσουν να καινοτομούν, διατηρώντας την κριτική φιλοξενία ως την απόλυτη προτεραιότητά τους, αποδεικνύοντας ότι το μέλλον της εστίασης είναι πράσινο, βιώσιμο και απόλυτα κριτικό. Κύριε Περιφερειάρχα, ελάτε να κάνετε. Για όλους. Για όλους. Όπως είμαστε. Αφού είναι μικρή αίθουσα, όπως είμαστε. Σας ευχαριστώ. Είναι μεγάλη τιμή για μας, γιατί από τότε που ανέλαβα εγώ την επιχείρηση το 2021 μαζί με τον σύζυγό μου, όλοι μας περνούσαν για τους τρελούς του χωριού. Γιατί είχαμε βιοδιασπόμενα είδη συσκευασίας, προσέχαμε πάρα πολύ να μην παράγουμε πολλά απορρίμματα, με κομπόστ, με χιλιαδιότερα, είναι ολόκληρη ιστορία. Και επιτέλους, πρώτον, μπορώ να σας πω ότι πρώτα μας αναγνώρισε η Zero Waste Future που το διοργανώνει η εταιρεία ανακύκλωσης Ελλάδος μαζί με την Coca-Cola. Φέτος θα πάρουμε το τρίτο βραβείο, παίρνουμε χρυσή διάκριση την άλλη εβδομάδα στην Αθήνα, θα ανεβώ δηλαδή στη Χορέκα. Και ευχαριστώ και το Επιμελητήριο Λασιτίου, γιατί και εσείς το αναγνωρίσατε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ.